Τσάρα, για δήλωση. Ωραία, Πάμε. Πάμε εκκλησία να δούμε. Ωραία φίλε Θεά. Αυτή είναι Θεά. Δεν είσαι αεροπλάνο, φίλε. Τι έχει, Λόνα? Πόσο? Εδώ 940. Από εδώ κατεβαίνουμε ρε μαλάκα. Γιατί να βρεις και λίγο. Ίσα. Εγώ το πήρα μαζί μια φορά τώρα. Καλά έκανες. Και έχουμε και εδώ κάτι. Πήρε που είπα έτσι, η παλιοκουβέντα. Άμα κάνει μπαμ. Είμαστε και μαζεμένοι όλοι εδώ. Βάλες η Βάνια τώρα γρήγορα πριν ξεκινήσει. Δεν νομίζω ότι θα κάτσεις. Περίμενα, βάλε καριά βάλε. Δεν τα θέλω να τζάζε βάλε. Ευχαριστώ. Τι λένε τώρα. Αυτά είναι, πατάτα βουνού. Ευχαριστώ. Δεν ξέρω. Χρήστο, πάρει κανένα που είσαι και εσύ. Βάλε το κέντρο, δεν θέλω να έχει πολύ φωτιά. Βάλε το κέντρο. Να την και κατσαρόλα. Ξέρουμε, δεν ξέρω. Το χαρούλι. Ένα κέντρο από εδώ, αλλά θα έκανα τέσσερα. Έχουμε εδώ το τέτοιο, πάρει τηλέφωνο να πει ότι είμαστε εμείς. Βάλουν αυτόν μέσα. Πάρει τηλέφωνο να πει ότι είμαστε εμείς εδώ πάνω. Οι άλλοι μαλάκες ήταν, δεν ξέρω. Εγώ άμα γίνει τίποτα έφυγα. Τον εκκρεμάσουν. Στον κόπο κάτι, ξεκινάει δρόμος, κατά κάτι. Όλοι ευθείας δεν είναι. Τσάκο, μια δήλωση. Γαμάτα. Πολύ ωραία, ναι. Πιάστε τις οικοδόμηση, φωτιά το κάνουμε βάρκα. Ένας προεξάνες που πίσω που Να κάνω τα μαγικά μου εδώ, δεν φύγε από εδώ. Πήγες μην κάνει κανένα αυτά εδώ πέρα με αυτό. Μαγικά λέει. Βλέπεις οργανωμένος. Να την και συμπίδα. Για τον καφέ. Θέλω το κρέας. είσαστε και μικρά εσείς. Παλιά στη διαφήμιση στο Μάλμπορο έτσι καθότανε, το καφέ πήρανε, δεν τρώγανε παντσέτες. Μετά δεν τα δείχνανε. Δεν ξέρω, το καφέ δείχνανε πάντως. Θα έχει πυροθιά και από καφές με τι γεύση, παντσέτας. Δεν μ' άρεσε το ίδιο, γιατί η φλόγα. Φλόγα. Δεν έχει δυνατή. Δεν έχει πίεση, γιατί? αποδόρεις μισθό. Όχι, δεν έχει. Θα του δώσουμε ένα χάπι. Πώς δεν ανεβάζει Κοίτα εδώ τι έγινε τώρα. Κοίτα εδώ τι έγινε, πώς δεν ανεβάζει. Δεν φαίνεται, ρε. Απλά μην βάζεις πολύ τώρα γιατί θα το κάψεις. Απλά και έχει λίγο το λίπος από τη σχάρα. Μυρίζει λίγο έτσι. Θα μιλήσω καφέ προβατίνα. Ω, καημάκι. Άρα γέρνει. Θα το φέρεις πιο εδώ. Ένα χρήσιμο. Σίγουρα θα είναι γαμάτο. Άμα είναι όπως την προηγούμενη φορά. Προηγούμενη φορά το έχει κάνει η Σοφιά. Δεν μπορεί να το Κάνεις έχει. λάθος. Εκεί θέλει. Ήταν με κολοκύθια και με λιτζάνες. Αυτό είναι άλλο. Αυτό τι θα είναι. Εκεί θέλει. Σκέτο. Εκεί. Κάτσε και το βαστάς. Το προηγούμενο το έχει κάνει η μάνα του που είναι θεά. Ήτανε top. Πραγματικά. Πραγματικά. Θα κόψω ένα... Από τη θεά τη Σοφιά μέχρι τον Πριώνα υπάρχει διαφορά. Καϊμπόι. Τι είναι εδώ μαγκιά. Νικό, Έλα. πάρ' το. Νομίζω είσαι κομπλέ. Εσύ πάρ' το. Νίκο, Θα εσύ πέσει πάρ' τον. αυτό. Τι να πάρω εγώ. Θέλω, Το το δικό βάζω. σου. Κάνω ό,τι θες τώρα. Νίκο, εσύ πάρ' τον. Νίκο, πάρ' τον. Τζούλη, πάρ' τον. Φέρε τα ποτήρια. Ανάποδα, έτσι. Δεν θες το ποτήρι με το τσίκλι που σου είπα. Τους έχεις με κάποια καφέ δεν ξανασηκώνεται.
Νάτσος. Ο καφές. Τώρα έχουμε συνταγή. Πάμε. Κλείστο. Άναψε. Ναι, έχεις βάλει δυνατά. Άνοιξε. Το νερό ανοίγουμε με αυτό εδώ πέρα το ένα. Κάτσε να το ανοίξω. Αυτό είναι τεράστιο το κομμάτι. Σεφ Νίκο. Αυτή έχω μυαλό κρέας να βάλω. Το χαμηλώσω μου λιγάκι. Τι κάνετε εσείς εδώ? Κατάλαβε, δεν το καταλάβει. Εδώ, Φαρμακερή ήτανε. Κουκλάκια. Δεν ήταν αυτό. Τι ψάχνεις όλο το μαλάκα που μου βάλε. Αυτό εδώ πρέπει να το κοντρόλα, μαλάκα. το πασέτα. Κουκλάκια. Αυτό εδώ τι είναι? Πανσέτες, το λουκάνικο. Το λουκάνικο, είναι πάγος. Άρχοντας. Καφεδάκι καλό. Μουσική τέλεια, παρέα φοβερή, καφεδάκι. Τσάκι. Αν δεν δίνει εντολές. Καφατίνα ρε μαλάκα. Τι να δω τι σου έκανα, καφέ Μάλμπορο. Καφέ μάλμπο. Τι σχέση τροπαθήνα με μένα. Έλα Σπύρο, βοηθάτε εδώ τον Δημήτρη να στρώσουμε να δω πολλές. Θα βάλουμε πάνω νερά. Σας έχω φτιάξει. Δεν θέλω μαμά. Ούτε στο πιο υπερλούξ. Εδώ. ποιος το πήρε Καφεδάρα το νερό? βουνού. Ποιος άλλο. Θα φάνω νερό. Ποιος το πήρε από εδώ και πήρε τη λαδόκολα. Πώς το λένε το μέρος εδώ που είμαστε? Βασμό. Βασμό. Δεν το ξέρει κανένας έτσι. Το ίντερνετ δεν πρόκειται να το βρείτε. Okay. Όποιος ψάξει. Είναι η εκκλησία, πώς λέγεται η εκκλησία? Η Αγίας. Τέλεια. Στεοτόκου που λένε. Λογικά. Τρομερό μέρος. Μόνο 850 μέτρα υψόμετρο. Περίμενε ψηλέ μου. Κάτσε να το δείξουμε και για επιβεβαίωση. Περίμενε. 892. Ήταν η ατμοσφαιρική πίεση στα όλα. Και προμηνύεται μια υπέροχη μέρα. Μόνο τέτοιο έχω σπίτι, τίποτα άλλο. Fear the dark. Για γύρνα. Αλλά πίνουμε καφέ. Αυτά είναι. Δεν είναι για τις πλάκας τώρα αυτό. Ναι, αλλά πριν μια δούρα, δεν είναι. Αυτό υποτίθεται είναι για 9 άτομα. Δεν θα πάμε να περπατήσουμε, άντε. Και σε λίγο θα έχουμε το τσίπουρα, Πού το τσίπουρα, φέρτε το. Δημήτρης. Άντε, έλα, πάμε. Πολύ ωραίο μέρος. Πολύ ωραίο. Λες να έχει φίδια εδώ πάνω? Δεν νομίζει. Πολύ ψηλό. Σίγουρα θα έχει, αλλά ακόμα όχι. Πάμε να το κάνουμε hardcore. Να πάμε από εδώ. Ξέρεις που θέλω να πάω? Εκεί στα βράχια. Πρέπει να έχει φανταστική θέα. Ναι ρε φίλε, γι' αυτό. Όπα ρε. Κοιτάξτε βράχια. Τόπο, Όπα. Έτσι, έλα από εδώ που πάω. Όπα. Αξίζει το πράγμα. Πάμε από εκεί. Τι ωραίο μέρος, Άξιζε το κόπο, είναι πολύ ωραίο. Ναι ρε φίλε. Εδώ η Πράσινο, εκκλησία. καθαρός αέρας, δροσιά. Η άλλη εκεί κάτω. Εντάξει δεν φαίνεται έτσι, έχει πολύ πυκνή βλάση. Είναι τόσο κάτω. Θα δούμε Κυριάκη τέτοια τίποτα. Λογικά ναι. Από εδώ έχει και αγριογούρουνα, δεν έχει? Αγριοκουρούνα μπορεί να έχει και λάφια. Ελάφια, Top.
Κοίτα πως παίρνει τη γύρι. Τι το βρε φίλ. Ξεκίνησε το πρώτο γκρουπ. Πάμε, ναι. Θα έρθουμε. Πάνω είναι πιο ωραία να κάτσουμε. Έχει καθίσουμε τα Ναι, εννοείται. Δεν ζαλίζεσαι. Το μας δεν είναι μακριά, πάμε. Να δείξουν και στον κόσμο τα μέρη μας. Έχετε πάει από εκεί. Ναι, πήγαμε από εκεί πάνω από εδώ. Πολύ ωραία θέα. Εκείνη η κορυφή. Εδώ ανάμεσα που είναι τα έλατα. Σε αυτή την κορυφή που πίσω. Τι είναι εκεί. Το φίλι. Α. Είναι ακριβώς κάτω στη ρίγα. Οι άλλοι δεν θα έρθουν. Όχι. Ο Γιάννης δεν θα έρθει. Όχι. τι. Ο Γιάννης δεν θα έρθει. Που έλεγε εγώ. Λόγια είναι. Τι είναι αυτός ρε. Με τα μάξι να πάνε. Τι πάει. Εν τω μεταξύ ήμουν εγώ αυτός που έλεγα δεν θα έρθω. Όχι, εκεί είναι ωραία. Χάρη δεν λες και βλέπεις φωτογραφία. Κοίτα εδώ τώρα. Στα πλατάνια θα ήταν ωραία. Πλατάνια δεν είναι αυτά, Χρήστο. Έτσι και πες εδώ. Έτσι και πες εδώ θα πηγαίνεις για ώρα κάτω. Αυτά είναι. Έτσι θα είμαστε και εμείς σε λίγο με τις μπύρες. Δεν πιστεύω ότι θα ανεβούμε και αυτή την άλλη φορά μετά. Όχι, όχι. Καλές. Κυνήγι πρέπει να έχεις φάει, σκυλιά πρέπει να έχεις. Πάντως εδώ πάει και τα σκυλί. Τι είναι αυτό, Σάκη. Δεν ξέρω. Θυμάρι δεν είναι. Θυμάρι είναι. Τι όμως μυρίζει λίγο σαν θυμάρι. Θυμάρι δεν είναι ρε χαμένα. Δεν είναι θυμάρι. Θυμάρι. Ρίγανη δεν είναι. Αν δεις την ρίγανη που έχουμε κάτω, μυρίζει Έτσι και είναι. αυτό και ρίγανη. Θυμαρορίγανη, είναι 2-1. Ναι, θυμαρορίγανη είναι εκείνη κάτω. Έχει κάνει τους σπόρους μεγάλους. Και μετά Κοκκινορίγανη και θυμάρι που μοιάζουν όλα. αυτή εδώ όταν ανθίζει δεν έχει σπόρους, ενώ εκείνη έχει σπόρους. Κοκκινορίγανη είναι αυτή που λέει λίγο. Κοκκινορίγανη αυτή. Και αυτό. Κοκκινορίγανη. Μπορεί. Θυμάρι δεν είναι πάλι. Εγώ επειδή μ' άρεσε όμως τώρα και με έχει ενέργεια, αλλά Και έχει ανθίσει, μπορείς να μαζέψεις άμα θες. ναι, αλλά επειδή μου πιάζει η ριγανιά, λέγαμε μήπως με λίγο περίεργο. Θα κόψω λίγο, να το πάρω κάτω από ξερά. Έχουμε σκηνή, οπότε εντάξει. Το γυναικό πρέπει να πάνε στη σκηνή. Εγώ Σάκη άνετα θα ζήσω εδώ. Εκεί στο Ναβάρα άρχοντας. Το γουστάρω, μου αρέσει πάρα πολύ. Αρκεί να έχω το θέμα της ασφάλειας για την υγεία μου και αυτά τίποτα. Μια καραμπίνα μαζί. Αν έχεις χρήμα, κάνει μια καλύβα, θα έχεις και ένα ελικόπτερο. Και ένα ελικόπτερο. Να πηγαίνεις στα κατάκα. Θα άρχισε να μην έχεις ούτε... Τόσο κρυό. Όχι να φοβώ μαζί μου. Χεις τώρα μ' για το παλιονέρι. Αυτό λέω εγώ, δεν πήρα. Εσύ είσαι χαμένο ρε. Τίποτα δεν έχω κάνει από μένα, είναι μη το έχεις. Δεν είναι πολύ δύσκολο. Καλό είναι. Σαν να θέλεις τη ζήλη. Είναι ταξιδιώτης. Πάτησες. Α, όχι, είναι καλό είναι. Καλό είναι. Για να βουτήξει το κεφάλι σου εδώ. Α, είναι παγωμένο. Κοίτα, να δείτε, άρα πώς πίνανε οι παλιοί καμπόιδες νερό. Κανονικά σκύβουμε κάτω, αλλά Δεν πάει. μπορεί να σκύβει. Αλλιώς από τι κούζα. Πέρα. Παγωμένο. Φτιάχνουμε καγιανά τώρα. Ντομάτα θα έρθω. Να βάλω κι άλλη ντομάτα ή κομπλέ. Όχι, το κομπλέ. Τα κεράτα του κρυώνα είναι. Όχι αυτό, έχω το άλλο από εκεί.
Τι κάνεις εκεί? Λίγο θέλω. Άρα, τώρα. Άνοιξε τη λίγο τη φωτιά. Και έχει βάλει ζουμιά τώρα η ντομάτα να μας... Θα κάτσουμε κι εμείς. Ανακάτεψε το λίγο, το λάδι. Έχω βάλει. Για να δοκιμάσεις τώρα αλάτια και τέτοια. Βάλαμε και φέτα. Καλά φάγαμε. Το μαχαίρι μου, σε έσφασα. Α, το έχω εκεί. Περίμενε. Όχι, κάτσε εσύ. Είναι εκεί στα αυγά. Ναι, κάτσε. Ωραία φάση. Της είπε, μα δεν κάνεις πίτες καλές, δεν σε παίρνει. Αυτό είναι το δικό μου ρε, το Σίλμα. Κάνε κάρφος Πού είναι το Netherite. Θα σε ξαναχρειαστεί γιατί θα μπορώ να κάνω μάιν. Οπότε πότε θα σου πάρει τον πρώτο που έκανε. Ωραία. Αν δεν με έπαιρνε τηλέφωνο θα το ξέχανα. Για άλλο πράγμα με πήρε τηλέφωνο και... Θα μου και εξηγούσετε. Το γυρίζεις πίσω έτσι, καλύτερα πάει να το έξω στο κάδαρο και μετά πες μέσα. Όλο πιτσακό. Ο Καραμπάης δεν έχει πόσα μαζί μου το Δήμος ο Κρεμάης, ο Δήμος κάνει πονήρο, ξυπνάει. Κάνει ο Καραμπάης ο Δήμος, ξυπνάει ο Άρης το βλέπει. Το πήρες! Το πετάει και έξω. Έτσι και έκανα να το πετάξει και έξω. Το πάνε σε ένα δωμάτιο 4. Και η μάνα όλοι, σε ένα δωμάτιο όλοι. Ξυπνάει ο Will, Will, άρα δεν η μάνα που έρχεται του λάπα. Στον αερογίνο άλλο. Πού είναι λάκο, πού βρε μαλάκα, δεν το βλέπετε. Η μάνα είπε καριέρα πάνω του λάπα. Δεν το βλέπει τον ύπνο. Για να δούμε λίγο εδώ τι φάση βρισκόμαστε. Μπορεί να χρειαστεί λίγο εδώ. Μαρινάκι. Όχι ρε. Έχει φουλή υγρασία. Στα κλαδιά, αλλά μόνο το τελείωσες. Ναι ρε, λίγο. Καλύτερο παιδί, ρε. Στα ξύλα βάλει να πάμε. Πάνω ρίξε. Εντάξει, Τι νερό είναι ή νοπλό. Έχει πάρει, δεν τη βλέπεις. Εδώ τι. Για κοίτα ένα αρχαίο, Λουκά εδώ. Αρχαιολιθικό εργαλείο. Υπήρχε ποτάμι εδώ που φτάνει. Ήταν κάποτε ποτάμι και κάναμε κανό καγιάκ. Και τώρα το έχουμε για τα κάρβουνα. Αυτό είναι για το τέτοιο, για να κατέβει στα καζάνια, Τι έτσι είναι καμένο. Το έχω βάλει στη φωτιά. Το έχουν φάει στη φωτιά. Με αυτό φτιάχνανε και να κατέβουν το κρέας στο καζάνι μέσα και τα μακαρόνια. Τώρα ανακατεύει και τα αυτά. Μην βάζει τα λαξιρά, έχουμε κάπνα να μας έρθει drone. Θα έχω κανένα καναντέρ. Εντάξει, πιστεύω είναι πολύ λίγη αυτή η διαλύση. Ναι, αυτό είπα κι εγώ. Εγώ σας είπα, αλλά δεν ακούτε. Α, περίμενε. Έχει, εκεί πιο πίσω έχει και τέτοια. Έχουν φτιάξει για να κάθεσαι. Εκεί ακριβώς πίσω από το δέντρο. Πολύ γαμάτο. Μάζεψε τι τρομαράς. Κρυώνε. Μάζεψε τι, θα βγει στο YouTube. Έλα. Έρχομαι. Έλα όσο προλαβές και μετά το πλάτο. Ωραία φίλε, λες και Είναι στο βδόνι να έχουμε συγγεί και με φώτα. Πρόσεχε, είσαι στην άκρη του βράχου, Τρομερή θέα. Μαγκές αυτό που βλέπουμε. Δεν ξέρω αν το αποτυπώνει η κάμερα. Αυτό που βλέπουμε είναι μαγικό. Εδώ κάτω χαράδρα. Ευωικός. Και από εκεί δεν φαίνεται αυτή τη στιγμή, αλλά είναι Αιγαίο.
Top. Γιατί δεν γυρνάς αυτό εδώ πέρα έτσι, να σε κομπλέ. Όχι, φάρτε λίγο από εκεί. Πάρτε λίγο. Όχι, θα την πάρω, και δεν θα το χαλάσω. Έχει κι άλλο καρβούνι εκεί πάνω. Μπορούμε να του πρόξουμε λίγο να φτιάξει. Μην παίρνει τα μαύρα που δεν έχουν ανάψει. Δεν είναι ένα. Οι άλλοι είναι για τα κάρβουνα, ρε, από κάτω. Κροπόλης. Αυτό θέλει 1 λεπτό και 1 λεπτό και βγάζει. Κοίτα εδώ, κροπόλης. Πάντως εδώ η προβατίνα γαμάτια, Μαλάκα δηλαδή. Ποιος είναι αυτό, πού το πήραμε. Ωραίο. Προβατίνα καλή. Γιάννης λέει, ρε. Καλογιάννης. Μαλάκα δηλαδή. Ναι. Μήπως του είπε λεπτά. Το αρνί είναι, έχει και λίπος εκεί μέσα. Κοίτα εδώ. Αυτό ναι. Αυτό είναι σκέτο λίπος. Αυτό θα έρθει όχι πυροσβεστική. Θα Θα έρθει- η αντιτρομοκρατική θα έρθει. Μαλάκα. Και λένε για το ξύλο, γι' αυτό δεν είναι ανάποδη. Αλλά είναι ωραίο. Αυτό θα γίνει λουκούμι. Κοίταξε το ξύλο. Εδώ τι θα κάνουν τώρα. Άκουσε εδώ. Μαλάκα εδώ. Πάρουν φωτιά με αυτά. Αυτό ειδικά εδώ. Και εδώ είναι σκέτο τέτοιο. Δώσε. Ρίξ' το. Ό,τι. Και δεν είναι. Ρίξ' το αγόρι μου. Όλο όπως είναι. Πας και για μετά λίγο. Βάλε, βάλε. Έχουμε πάρει 2 τέτοια. Γύρισε, του είπα. Να τα. Το βαρύ πυροβολικό. Έχει έρθει και η ρίγανη. Ω, μαλάκα, αυτό είναι σκέτο λίπος. Τι ήταν αυτό. Αυτό τώρα θα λιώσει όλο. Αυτό είναι γριά προβατίνα. Αυτό δεν ήταν γριά. Αυτή είχε να περπατήσει 2,5 χρόνια. Τσατσά. Δεν είναι, ρε. Αυτή είναι, ρε. Στην ρίγανη. Τι είναι. Γιάννη, έχω τέτοιες που είναι κλειστές. Να τις γυρνάμε πάμε, να μην θες να... Ναι, καλύτερα. Πάμε. Ναι. Χριστό. Α, στην πάνω εκεί αυτή όπως είναι και βάλτε από πάνω. Δεν θα έχει ευστάθεια. Αντέχουν κάτω και Και τα. θέλει κάτι από κάτω να βάλουμε, μάλακα. Βάλε ένα τούβλο πάνω στο τέτοιο. Παραπάνω. Δεν έχουμε καμία τσιμπίδα. Τσιμπίδα έχει πέρα. Κάτσε περίμενα, πάω να φέρω περίμενα. Είχε μία πάνω εκεί πέρα που έβραζε το κρέας. Δεν την έφερες, ρε Μίτσο. Βάλε ένα από εδώ, Δεν είναι αυτή, ρε. ένα από εκεί. Αυτό είναι χαμηλό πολύ. Θα μας τα κάψει. Αυτό για πανσέτα μια χαρά είναι. Πολύ φωτιά, παιδιά. Είναι, Έλα εντάξει. εδώ, κάτσε εδώ. Το ξέρω. Κάτσε εδώ. Τι νιώθεις. Αυτό θα κάνει κάρβουνο. Κάψεις έτσι. Ω. Μίτσο τώρα σπεσιαλίστας. Μίτσο δεν έχει χτυπήσει εκεί πέρα καθόλου. Δεν έχει πάρει γυναίκα καθόλου, όχι. Όχι, καθόλου γυναίκα δεν έχει πάρει. Ωραίο όμως background, κοίτα εδώ. Ένα δεις. Αυτό είναι καλό. Λες και είναι ψεύτικο. Αυτό πρέπει να μπει τώρα πάνω. Γιατί. Κάτσε να κάνουν λίγο ψησταρία. Άστο 5 λεπτά να τραβήξει λίγο το αλάτι. Αυτό δεν παίζεις όμως. Όχι, άμα το αφήσει πολλή ώρα. Αν το αφήσει πολλή ώρα θα σου το Γιατί βγάλει. κάνει? Τώρα θέλει Και 5 βγάλει λεπτά. υγρασία. 5 λεπτά. Άμα το ξανατραβήξεις, το χάσες. Όχι, εντάξει. Είναι και πολύ λεπτό. Είναι και πολύ λεπτό. Ναι, άμα τραβήξεις την υγρασία, τέλειωσες. Πού ήταν, ρε. Ιωπ. Πού την είχες βάλει. Τι ακριβώς, εκτάς. Πού διχάτε με κοιτάξτε, γιατί δεν ήταν. Μαλάκα. Έλα, σεφ. Σεφ, Τζιμ. Παιδιά δεν θα ψηφούν. Τι? Τη θανάλια είναι. Μαλάκα πολύ. Πολύ δυνατή φωτιά. Εντάξει. Μαλάκα, καίγονται. Έλα. Δεν είναι τίποτα, ρε. Πρόσεχε. Αυτό είναι γεύση. Είναι πολύ ψηλές. Θέλουν γρήγορα γυρίσματα. Αυτό είναι γεύση, παιδιά. Κοίτας, τσιρίζει. Ναι, ρε μαλάκα, φκέει. Άπλωσες καλά, μη φοβάσαι. Μήπως δεν τις εβάζαμε στο μακρόστενο. Όχι μόνο, εντάξει. Βάζει μερικές έτσι εδώ. Έχουμε πάρει και άλλο μνόχαρτο για να το καλύψουμε μετά.
Ξέρεις, βάζει στοίχημα θα είναι μονόφωτο. Εγώ θα πάω στοίχημα, Μάλακα. Κάνα σουλάκι βάλε το παραμαλακές. Μετά ρε. Τι μετά, είναι τα πρώτα πρέπει να βάλεις. Για να τσιμπάμε εμείς εδώ. Ναι. Α, στην πιβούλα. Λοιπόν, τώρα εδώ θα πλύνω τις πατάτες για να το βάλουμε στα κάρβουνα. Θα γίνει κάτι μαγικό. Μισό. Ανοίγουμε το νεράκι. Ας πλύνουμε καλά. Το νεράκι εδώ, τρεχόμενο. Κόψε. Γιατί? Από κάτω το πιάνει. Πώς το έκανε το μαλάκα? Εδώ. Περισσότερο φαίνεται ωραία. Τι έχει. Ωραίο πράγμα. Top. Ωραία, πάω πέρα μου. Κράτηκες. Μιτσάρα, Το κούρας. Τι να πάω τώρα. τα συγχαρητήριά μου. Έχω. Top φίλε. Άρα κουτσά κουτσά. Να σου δώσω ένα παιδάκι να πάρει 2-3 πραγματάκια πέρα, ρε. Συγγνώμη. Ναι, ρε. Γιάννη, Πάρε προβατό. πάρε τούτη πασέτα, είναι γαμάτι. Θέλω να ξάψουν είναι καλή. Πάει αυτό, σου είπα να περιμένει. Top. Τελά. Πάει τις αδερφίτες. Τέλεια. Όσο τι θα έχεις σηκωθεί καθόλου από την καρέκλα από εκεί. Έκανε ένα κούμπα. Πρέπει να πάρει μέσα. Έκανε ένα κούμπα. Σηκώ νερό. Ξέρεις, φέραμε Ρε, πατάτες ρε. ένα χαρτί ρε μαλάκα. Εντάξει, μετά. Φέρε πατάτες να τις Να τις βάλουμε όπως είναι, πρέπει να τις πλύνουμε. Πάνω στο αμάξι. Εδώ ρε μαλάκα, τι είναι εδώ, τις πλύνω όπως είναι. Το μερό ρε, είναι ροχίτη. Να τις βάλουμε στον γκάζ λες. Α, τι θα σου βράδυ. Όπως είναι ολόκληρες. Ποιος θα κάτσει να κόψει τώρα τι γίνεται. Δεν έχουμε λάδι. Μου πάνε το σωτήρι. Δεν έχουμε λάδι. Ωραία, σου κάναμε σοκάκια. Τώρα η σακούλα του σκουπιδιών την άσπρη. Δοκιμάζουμε και σουβλάκι. Special. Ποιος το μηχανικό? Το βάλει και στη μεγάλη. Α, οπότε μην τα πάρει τα κάρβουνα. Πολύ ωραίο. Δεν τα πάρει, γιατί δεν τα πάρει. Πού θα πάρει? Χάρη φουλ καλό, Πολύ γαμάτο. Επαγγελματίες. Καρατζάς τώρα πάει να βγάλει ομάδα. Έχει βάζει το γυαλί, το μαύρο και δεν βλέπει ρε μαλακή, νομίζω ότι είναι καμένα. Δεν μπορώ με την κάπνα ρε μαλάκα. Για πάρει τώρα που είναι ζεστό. Την πατήσαμε με αυτό το σουλάκι. Γιατί άρπαξε απ' έξω και μέσα δεν μπορεί να ψηφίσει. Και αλάτι, μια χαρά. Κι όλα. Ε? Μιτσάρας εγγύηση. Κάτσε, εγώ θέλω απ' τα άλλα, αυτά εκεί πέρα θέλω. Θα βγάλει τώρα το σουλάκα. Εγώ δεν μπορώ να δουλέψω ρε φίλε με σκάριστη. Γιατί? Α, θες εκεί στο... Λοιπόν, delivery με drone. Πάμε. Το πήγες πριν εκεί. Ναι ρε μαλάκα. Σάκη! Έχεις delivery! Πες, σήκωσε το. Σήκωσε το. Τους βλέπεις. Γελάνε. Κάνε προσγείωση. Μαλακές. Τομάς. Καλά.
Τωμά, Ναι, έλα μαλάκα, αν είστε γίνει. έρχομαι. Έλα να πάθεις πλάκα. Ήρθε! Μίτσο, Γιάννη, έλα αυτά. Και επειδή δεν έχει δυνατή φωτιά. Ναι. Τι, Μαζέψε όλο μαζέψει όλο το ζουμί. Ναι, άστο να βράσω. το βράζει τώρα. Επειδή Κάνε δεν μια έχει καλή τρύπα. φωτιά, έχει κάτω τις πατάτες και έχει φάει τη φωτιά. Και πώς έγινε. Μαλάκα, αυτό βράζει μέσα τώρα. Ναι, ναι. Έχει βγάλει όλο το λίπος τώρα και μία Το το λίπος. βλέπετε. Βγάλει το όμως το λίπος. Εδώ, θα τρυπήσιμα. Αυτό κάνει μια τρύπα. Έγινε. Να το εντάξει. Ναι. Αυτό ήταν εξελάφρωση. Βουλκάνικο. Ναι. Του έχει πάει όλη τη φωτιά. Πατάτα. Ναι, αλλά θα εδώ, γίνει εδώ. λουκούμ θα γίνει. Το θα είναι βρασμένο όλο. Οι πατάτες σε τι φάση είναι. Κομμές. Και έχει τσεκάρει 5 καθόλου. ώρες, ναι. 5 ώρες αυτά. Η πατάτα δεν θέλει και μια ώρα. Ενώ μήπως θέλει να γίνουμε. Για φέρει λίγο. Έλα να τα κάρβουνα λίγο, ρε. Μίτσο θα το φάει το πιο πολύ. Προβατίνα με μακαρόνι. Πολύ ωραίο, μπράβο. Χρήστο. Νίκο, καλό. Γάμα. Για να δούμε τι έχετε κάνει, ρε. Όχι, όχι, είναι πολύ ωραίο, να σου λέω εγώ. Αλλά θέλει... Τι, αλάτι, πιπέρ. Και αλάτι λίγο. Ωραίο, να και ψωμάκι. Τζίφρα, ρε. Θέλει αλάτι. Μίτσο. Αλλά ψητό. Δεν κάνεσαι. Γιατί δεν πάει λίγο μακαρόνι σκέτο, ρε. Ναι, εντάξει. Δεν τρώει τα κοκάλια. Παίρνα. Να σου πω ρε, κατά ποτήρια που τα άφησα. Σουβλάκια δεν τρως Μητσό. Τρώμε και επανερχόμαστε. Χριστό, ωραίο. Δεν έχω φάει τώρα. Για δώσε. Εντύπωση. Τι άρωμα είναι αυτό. Καλό. Πολύ ωραίο. Για να δούμε. Τι κάναμε. Πρέπει να σκύψω ρε μαλάκα. Ξεκούμπωσε πατέρα. Δεν νομίζω ότι μπορώ ρε μαλάκα. Θα πεθάνει όλο. Μ' αρέσει που έχω και το μαχαίρι, βλέπεις Το μαχαίρι για να ακούσει πατάτα ρε. Αυτά είναι special. Γιάννη, ανελαμβάνεις εσύ τώρα. Ένας βγάζει, ένας κόβει και άλλος δοκιμάζει. Καλή είναι. Όχι ρε, έχει μαλακώσει. Ναι, έχει μαλακός. Το είπα από την ίδια. Αυτή είναι κόψεις έτσι ρε, στη μέση. Σοβαρά μιλάω θα Εντάξει, να δοκιμάσουμε λίγο λαδάκι. Εδώ πρέπει να φας. Ένα τέτοιο, Χριστό. Λίγο, για δοκιμή. Ναι, αυτό. Περίμενε. Λίγο αλάτι και λίγο ελαιόλαδο θέλει. Τίποτα άλλο. Πω, αυτή τώρα είναι λαχταρές στη μαλάκα. Μόνο προβατίνες έτρωγα. 50 κιλά φαΐ είχε εδώ μέσα. Μπράβο ρε Γιάννακη. Θέλω να σου πω, μην τα αφήνετε εκεί, καθαρίστε τα. Ποια? Και τη βρώμα όλη. Δεν έχω εγώ δικά μου. Ρίξε λιγάκι. Ποτήρι έχω μόνο. Και λίγο λαδάκι. Νόμιζα ότι είσαι σκάς και δεν θα τρώγες. Σκάς. Μπράβο ρε. Ψάξε ένα άλλο πιάτο. Νίκο έχω μαγικό. Το γαμίσω. Νίκο. Το γαμίσω είναι πριόνες, τι θα το κάνει. Έχω Σου μαγικό. φέρνω πιάτο. Να δω είναι. Είναι που είναι ο πριόνες και τον έχουμε αδυναμία. Λίγο λαδάκι. Θέλω κοκακόλα, εγώ δεν θέλω. Δεν γίνεται Γιάννη και τα τηλέφωνα και οι πατάτες όλα. Πρέπει να πάω να σβήσω και τη φωτιά πάντα. Για να δοκιμάσουμε λίγο. Ναι ρε βλάκα. Εντάξει, το παίρνω. Έλα, γεια. Δεν κρατήσω ρε, το άλλος. Είναι όμως το κράταγα τώρα εδώ. Το κράταγα όμως εδώ δεν έχει ξεκολλάει το χέρι τώρα. Άμα ήθελα να σου πάρω δεν θα το παίρνω. Πας καλά και τρελός σε. Είναι ωραία. Λίγο αλατάκι στο κόδελα ακόμα. Αλατάκι. Top. Τρίπηκε το πιάτο. Φέρ' το αντίστοιχο μπουκάλι που κάνει. Ας το μπουκάλι που κατάσταση στο λάδι. Πω. Νίκο, έχει κρέατο πολύ. Ωραία. Ο άλλος είπε πεθάνει γιατί θα το υποτιμήσει κι αυτός. Πού πήγαινε μαλακά. Πάγατε. Πήγε πάνω.
Αυτό είναι το βίντεο, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε αυτή η βόλτα. Εμείς περάσαμε υπέροχα. Ήρθε η ώρα να αποχωρήσουμε. Μια πολύ όμορφη Κυριακή. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε όλοι καλά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.